Τώρα έρχεται η Ελενίτσα. Δεν τη βλέπουμε ακόμη, αλλά θα τη δούμε τώρα. Να τι έρχεται. Μπράβο, κοριτσάρα μου. Πού πάει το κορίτσι μου? Στο σχολείο. Άντε. Τι είναι? Πήγαινε λίγο σιγά σιγά πήγαινε. Ελένη, περίμενε λίγο. Περίμενε τη αρκούδα να τραβήξω με τη αρκούδα. Πω, τι αρκούδα. Τι είπες όταν θέλεις να το γεμίσεις με τη μία τσέπη, πρέπει να διάσεις και την άλλη. Τι? Από κοίτα και 14. Είπες εδώ κάτω είμαι. Είπες όταν θέλεις να βάλεις βενζίνη, όταν με μία τσέπη αδειάζει και την άλλη. Τώρα τράβα και μη κλείνεις, τράβα και σε εμένα λίγο πώς εγώ πηγαίνω. Γεια σου παππού. Χαίρετε. Ξέρεις που πάω εγώ τώρα? Ναι, μαζί μου στα σχολείο. Ναι. Να βάλω την κουκούλα, κρύο κάνει, κρύο. Εγώ δεν κρυώνω.